Γιατί να είναι καλό και να επενεί ο Θεός έναν που δεν κάνει την σεξουαλική πράξη, όπως ο Ιωσήφ ο Πάγκαλος, που τον τιμάει η Εκκλησία σήμερα. Όταν ο ίδιος ο Κύριος είπε αυξάνεστε και πληθύνεστε. Γιατί να είναι καταραμένος από τον Θεό ένας που μορφώθηκε, σπούδασε, έγινε επιστήμονας και τον καμαρώνουμε. Γιατί εκείνος που χαιρότανε στο γλέντι ενός γάμου, που ευλογούσε τον γάμο με την παρουσία του και έκανε θαύμα για να χαρούν ακόμα περισσότερο όσοι γλεντούσαν, γιατί ο ίδιος έμεινε παρθένος? Για να μας δείξει ότι δεν μας σώζουν οι αρετές μας και τα κατορθώματά μας, όταν η ζωή του δεν γίνεται ζωή μας και η όποια ζωή μας ζωή του, όμοια με τη δική του. Γι' αυτό και την Μεγάλη Δευτέρα η Εκκλησία μας ποιεί του μακαρίου Ιωσήφ του Παγκάλου και της τραγωδίας της Ξηρανθήσης Σικής. Τιμά κάποιον που άφησε τα ρούχα του στα χέρια εκείνης που τον γύμνωσε και έφυγε τρέχοντας για να μην ξαπλώσει στο κρεβάτι μαζί της. Γιατί? Για να τηρήσει την εντολή του Θεού που είπε «ου πορνεύσεις». Και όχι από περιφρόνηση προς την σαρκική επαφή. Γι' αυτό και αργότερα ο Ιωσήφ, όταν έγινε 30 χρονών, παντρεύτηκε και έκανε 2 παιδιά, τον Εφραίμ και τον Μανασί, οι οποίοι γίνανε γενάρχες φυλών του Ισραήλ. Καμιά αρετή δεν μας σώζει και δεν είναι ευλογημένη αν δεν την αποκτήσουμε και δεν την εξασκούμε για την δόξα του Θεού. Ανθρώπους που τους πλουτίζει με αρετές καλεί ο Χριστός για να σώσει τον κόσμο, και ανθρώπους με αρετές και χαρίσματα διαλέγει και ο διάβολος για να καταστρέψει τον κόσμο. Δεν διαλέγει ο διάβολος τυχαίους ανθρώπους για να κάνει τη δουλειά του. Και έτσι έχουμε ανθρώπους με ικανότητες, πολύτιμους, που τραβούν την προσοχή, που εντυπωσιάζουν, σαν δέντρα εντυπωσιακά, με απλωμένα τα φύλλα και ψηλά τα κλαδιά, αλλά χωρίς καρπό. Χωρίς την ταπείνωση που φέρνει η υπακοή στις εντολές του Χριστού. Και ήλθεν επ' αυτήν, λέει το Ευαγγέλιο, και ουδέν έβρεν εν αυτή ημί φύλλα μόνον. Και λυπήθηκε ο Χριστός για τις χαμένες αρετές και εξηράνθη παραχρήμα η Σική. Ή ακόμα χειρότερα, ο χαρισματικός άνθρωπος που κάνει καρπούς κακούς. Τότε ισχύει το παν δένδρον μη πιούν καρπών καλών, εκόπτεται και εις πυρ βάλετε. Και ο νεαρός Ιωσήφ με την σοφροσύνη, καρπό της υπακοής στις εντολές εκείνου που έγινε υπήκοος μέχρι θανάτου δε σταυρού, είναι η εικόνα του Χριστού. Γιατί και ο Χριστός φθονήθηκε από τους
συγχρόνους του, όπως ο Ιωσήφ από τους αδελφούς του. Πουλήθηκε από τους δικούς του ο Χριστός, όπως ο Ιωσήφ από τα αδέρφια του. Τοποθετήθηκε στο σκοτεινό τάφο, όπως ρίχτηκε ο Ιωσήφ στον Λάκκο. Αναστήθηκε και δοξάστηκε και μας τρέφει με τον ουράνιο άρτο το σώμα του, όπως ο Ιωσήφ αναγνωρίστηκε και βασίλεψε και έθρεψε τα αδέλφια του που πέθαιναν από την πείνα και πήγανε στην Αίγυπτο να βρουν φαΐ. Μεγάλη Δευτέρα. Δυο παραδείγματα βάζει μπροστά μας σήμερα η Εκκλησία. Τον Ιωσήφ και την ξερή Σικιά. Εμείς αποφασίζουμε σε ποιο θα μοιάσουμε.